Καλησπέρα φίλες και φίλοι του YouTube, Δημήτρης Παπαδόπουλος εδώ πέρα και θέλω να σας υπενθυμίσω ότι το κανάλι μας υπάρχει. Ξέρετε γιατί να σας το υπενθυμίσω, γιατί το ξεχάσατε, γιατί έχω να βάλω πολύ καιρό βίντεο, το ξέρω, συγγνώμη. Υπήρχαν διαγωνίσματα, υπήρχαν τεστ στο φραστήρι, ήμουν άρρωστος, είχα χτυπήσει στο πόδι μου, ακόμα δεν πάω πόνηση. Για όσοι δεν ξέρετε πάω στο ποδόσφαιρο. Και τώρα μόνο θα αρχίσουν κανονικά τα βίντεο μας. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε αυτούς που μου στηρίζουν το κανάλι και συνεχίζουν, τον Ιωσήφ, τον Alex 45 Greek και τον Jim για τη μεγάλη υποστήριξη. Θέλω επίσης να σας πω ότι ακόμα παιχνίδια στο tablet θα τα περιμένετε για τώρα! Σε λίγο θα έχουμε παιχνίδια από το tablet. Ναι, και το έχω. Πώς είναι εδώ το γυαλί μου. Θα παίζω παιχνίδια στο tablet. Θα όσοι περιμένετε φανταστικά gameplays από περίεργα παιχνίδια. Και θα βγάζω και γενικά στο PlayStation, και στο PlayStation δεν έχω καλά παιχνίδια. Θα μπορείτε να διασκεδάσετε λίγο. Μόνο στο tablet. Από ό,τι βλέπετε δείχνω τη φάτσα μου. Είναι το κυκλάκι εδώ μπροστά στην κάμερα. Για να μην μπερδευτείτε, γιατί η πόρτα και πίσω. Η αυτή η πόρτα είμαι εγώ. Δεν θέλω να σας πω μόνο ό,τι θέλετε μπορείτε να μου το πείτε, ιδέες για το κανάλι, τίποτα άλλο να προτείνετε, κάτι που δεν σας αρέσει, κάτι που σας αρέσει, κάτι που θέλετε να έχετε. Αφήστε ένα comment, αφήστε ένα like, κάντε subscribe. Αυτά είχα να πω. Τι άλλο, πεις μωρέ. Αυτά. Και βασικά καλησπέρα σας. Άντε bye.